Και γεια παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο του καναλιού μου και σήμερα θα παίξουμε Still and Brain Not και θα προσπαθούμε να κλέβουμε από τους φίλους μου που δεν τους ξέρω πράγματα καλά. Ωραία, θα κάνουμε αυτόν join επειδή συχνά γίνεται FK αυτός, ενώ ο άλλος δεν γίνεται FK. Κάθε φορά που μπαίνω τον βλέπω και δεν είναι FK. Ωραία, θα μπούμε επειδή τις παραπάνω φορές αυτός είναι EFK. Πάμε να δούμε αν κλέψουμε. Μπήκα, περίμενε. Hello, είναι EFK. Κλέβουμε. Extinct La Grande. Όπα, μη μου λαγκάρεις, σε παρακαλώ. Oh my god. La Grande, λιβάρω. Έκλειψα Extinct La Grande. Δεν το πιστεύω